Σήμερα θα μας μιλήσει ένας άνθρωπος, τον οποίο πρώτον τον έχουμε νομίζω όλοι σε πολύ μεγάλη εκτίμηση, έχει μιλήσει πολλές φορές στη συνεδρία. Είναι συμπαθέστατος, συμπαθέστατος, είναι καθολικά αποδεκτός. Σπάνια βλέπεις άνθρωπο για τον οποίο όλοι θα σου λένε τα καλύτερα. Και τον άνθρωπο όντως λένε όλοι τα καλύτερα, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Πάρα πολύ καλό καρδός. Παρεπτόντως την ώρα που μιλάω τώρα, εγώ έχω την κάμερα του stand-by, δεν το βλέπετε, αλλά το βλέπω εγώ και είναι διάβολο. Okay. Εκτός από όλα αυτά, εκτός από το τι άνθρωπος είναι όντως εξαιρετικός άνθρωπος, έχει και το εξής χαρακτηριστικό. Έχει τους τελευταίους μήνες εξειδικευτεί και από ό,τι δει έχει επικοινωνήσει προσωπικά με την εταιρεία και δεν το έχει πάρει πάνω του, το να γίνουν και κάποιες αλλαγές και κάποιες διορθώσεις στο My Appointment. Και τέλος πάντων είναι ένας άνθρωπος, ένας συνεργάτης, ο οποίος έχει εξειδικευτεί και στο να μαρκετάρει το OGI Appointment, αλλά και στο να το φέρει στη μορφή που είναι σήμερα. Οπότε, θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον Χρήστο Δημητρακόπουλο. Χρήστο. Καλησπέρα σε όλους. Δεν ξέρω αν με ακούτε καλά, αν με βλέπετε καλά. Κάτσε να κάνω και ένα share screen έχω εδώ τώρα, να φέρνετε και το PowerPoint. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστώ πρώτα απ' όλα για την εμπιστοσύνη σου σε μένα στο να παρουσιάσω για πρώτη φορά το εκπληκτικό εργαλείο που έχουμε, το OGI Appointments. Καλωσορίζω όλους τους ανθρώπους που το παρακολουθούν είτε live, είτε πιθανόν το δουν μέσα σε επόμενες ημέρες. Και να θα το αφήσουμε μας και στο welcome, ναι. Τέλεια. Οπότε, είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις, βγαίνω εγώ από τον αέρα και μένεις εσύ με το PowerPoint. Οκ. Θες να πούμε τίποτα άλλο μεταξύ μας? Ναι, εγώ δεν θα με χαλούσε να είσαι και εσύ παρόν, να βλεπόμαστε. Εντάξει, μπορεί στο τέλος να σου κάνω μερικές ερωτήσεις ή να σου μεταφέρω τις ερωτήσεις του κοινού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και βγαίνω εγώ και... Εγώ ευχαριστώ για την τιμή. Λοιπόν, όπως είπα, να ξανακαλωσορίσω τους ανθρώπους που το βλέπουν είτε live είτε θα το δούμε στις επόμενες ημέρες για αυτό το εργαλείο που έχουμε στο OGI, το OGI Appointments. Το OGI Appointments είναι ένα software, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται σε επαγγελματίες που παρέχουν υπηρεσίες. Ουσιαστικά, προσωπικά εγώ το έχω ονομάσει πρόγραμμα ηλεκτρονικής γραμματείας, καθώς οι πελάτες μπορούν να κλείνουν ραντεβού με τον άνθρωπο που παρέχει υπηρεσίες, χωρίς να χρειάζεται να επικοινωνήσουν τηλεφωνικά με τον ίδιο και ο ίδιος να είναι 24 ώρες το 24ωρο με ένα τηλέφωνο στα χέρια και μία ατζέντα στο να κρατάει τα ραντεβού. Σας έχει τύχει ποτέ, γιατί ανάμεσά μας γνωρίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι επαγγελματίες που παρέχουν υπηρεσίες και υπάρχουν κάποια ρητορικά ερωτήματα τα οποία έχω θέσει στον εαυτό μου και μου έχουν τύχει προσωπικά και εμένα. Σας έχει τύχει να σας καλέσουν στο τηλέφωνο, να μην σας βρουν εκείνη τη στιγμή ή να απαντήσετε σε 1-2 μέρες ή ακόμα και σε ώρες και να χάσετε έναν υποψήφιο πελάτη? Πιθανόν και να μην γνωρίζουμε ότι χάσαμε έναν πελάτη, καθώς ο πελάτης μπορεί να μην απαντήσει ποτέ στο τηλέφωνο το οποίο του κάναμε μετά. Διότι ο κόσμος θέλει πλέον ταχύτητα, δεν θα βρει τον άνθρωπο που παρέχει συγκεκριμένη υπηρεσία, μπορεί να τηλεφωνήσει σε έναν φίλο του, μπορεί να ψάξει στο ίντερνετ και εκείνη τη στιγμή να κλείσει κάποιο ραντεβού με κάποιον άλλον άνθρωπο. Διότι απλά είτε δεν σας βρήκε στο τηλέφωνο, είτε εσείς αργήσατε ή αργήσατε να τον πάρω τηλέφωνο μετά. Ένας πολύ σημαντικός λόγος που πολλές επιχειρήσεις χάνουν κάποιους πελάτες είναι γιατί το Σαββατοκύριακο τα περισσότερα γραφεία είναι κλειστά. Σχεδόν όλα. Κυριακή είναι όλα κλειστά, 99,99% και περισσότερες επιχειρήσεις Σαββατοκύριακο. Κάποιες δουλεύουν μέχρι το μεσημέρι. Στην ψυχολογία, λοιπόν, οι άνθρωποι του Σαββατοκύριακο κάνουν πράγματα τα οποία δεν τα κάνουν μέσα στην εβδομάδα. Γιατί υπάρχει φόρτο εργασίας, γιατί υπάρχουν προβλήματα, γιατί. Οπότε το Σαββατοκύριακο οι περισσότεροι από εμάς χαλαρώνουμε και θέλουμε είτε να αγοράσουμε πράγματα online, είτε να κλείσουμε κάποιο ραντεβού online. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι κάποιο μασάζ, κάποιο κομμωτήριο, κάποιος διατροφολόγος, αν θέλει να χάσει κιλά. Ειδικά το καλοκαίρι, τώρα Σαββατοκύριακο λες, αμάν, πρέπει να κάνω δίαιτα. Και εκείνη τη στιγμή, για παράδειγμα, το πιο πιθανό είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι διατροφολόγος να έχει κλειστό το τηλέφωνό του, γιατί μπορεί να πάει διακοπές. Γιατί. Όπως μπορεί κάποιος να θέλει να κλείσει κάποιο μάθημα σε μια σχολή χορού ή να κάνει κάποια ιδιαίτερα μαθήματα.
Άρα λοιπόν υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που θέλουν να κλείσουν ραντεβού online το Σαββατοκυριακό και γι' αυτό το λόγο πολλές φορές θα βρουν τον πιο διαθέσιμο άνθρωπο στον χώρο του ίντερνετ και ή θα περιμένουν τη Δευτέρα, που τη Δευτέρα θα μπουν σε μια καθημερινότητα κτλ. Μετά COVID εποχή, τα πράγματα έχουν αλλάξει ριζικά στην αγορά, το πώς οι άνθρωποι συμπεριφέρονται απέναντι σε μια επιχείρηση, είτε που παρέχει ένα προϊόν είτε μια υπηρεσία, και πλέον είναι πολύ εξοικειωμένοι, πολύ περισσότερο εξοικειωμένοι με το χώρο του ίντερνετ και είναι πολύ πιο εύκολο κάποιος να βρει μια υπηρεσία και να κλείσει ένα ραντεβού online. Επίσης, πολλές φορές στα περισσότερα site υπάρχει στο τέλος ενός website μια φόρμα επικοινωνίας και συζητώντας με πολλούς φίλους που έχουν site στην ερώτηση πόσο συχνά λαμβάνετε μια φόρμα επικοινωνίας από το δικό σας, μέσα από το δικό site, η απάντηση θα είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό των ανθρώπων επικοινωνούν μαζί μας και οι άνθρωποι που επικοινωνούν υπάρχει μια χρονοβόρα διαδικασία, διότι ο άλλος θα συμπληρώσει ένα όνομα, ένα επίθετο, μπορεί να έχει ένα box, πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Μετά θα πρέπει ο ιδιοκτήτης να έρθει, παράδειγμα, την επόμενη μέρα ή σε λίγες ώρες, ή αν είναι Σαββατοκύριακο, μετά από 2 μέρες, να επικοινωνήσει με τον ίδιο, να καταλάβει ποιο είναι το πρόβλημά του, να κλείσει ραντεβού. Και αυτό είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, το οποίο σίγουρα δεν βοηθάει ούτε τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης, αλλά σίγουρα δεν βοηθάει και τον πελάτη, ο οποίος είναι αυτό που λέμε πολλές φορές, σε μια αγορά, σε μια προτροπή να κάνουμε κάτι, στη βράση κολλάει το σίδερο. Έτσι. Τώρα, υπάρχει και το άλλο κομμάτι του ιδιοκτήτη, το οποίο πολλές φορές συναντάμε τα τηλέφωνα να χτυπάνε διαρκώς, συνεχόμενα, ο άνθρωπος που παρέχει την υπηρεσία να μην μπορεί να αποδεσμευτεί από το τηλέφωνο, γιατί ξέρει ότι αν αποδεσμευτεί από το τηλέφωνο θα χάσει κάποιους πελάτες και φυσικά θα πρέπει και πολλές φορές συναντούμε ανθρώπους οι οποίοι είναι από το τηλέφωνο στα χέρια με την ατζέντα ανοιχτή, σβήνουν, σημειώνουν ή τα περνάνε στο Google Calendar και αυτό πραγματικά είναι και ψυχοφθόρο αλλά και ο πολύτιμος χρόνος του επαγγελματία που είναι να αφοσιωθεί σε πιο παραγωγικά σημεία της επιχείρησής του δεν υπάρχει, διότι πρέπει να είναι stand-by. Και από την άλλη φυσικά υπάρχει και αυτό που γνωρίζουμε πολλές φορές, ότι επιχειρήσεις, ιατροί, οτιδήποτε προσλαμβάνουν προσωπικό και γραμματέα για να κλείνει ραντεβού. Όλα αυτά λοιπόν και επιπλέον δυνατότητες θα λύνονται μέσα από το πρόγραμμα του OGI Appointments. Τώρα, για ποιους επαγγελματίες το OGI Appointments είναι απαραίτητο? Για όλους όσους παρέχουν υπηρεσίες. Θα αναφέρω επιγραμματικά κάποιους κλάδους, κάποια επαγγέλματα. Αν μέσα σε αυτή τη λίστα δεν είναι το δικό σας επάγγελμα, αλλά παρέχετε υπηρεσίες και δουλεύετε κατόπιν ραντεβού, να ξέρετε το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι κατάλληλο για εσάς. Πρώτα απ' όλα για τον ιατρικό κλάδο, δηλαδή γιατρούς, οδοντιάτρους, διαγνωστικά κέντρα, πολυιατρία, κτηνιατρία. Μπορεί κάποιος ενδιαφερόμενος να μπει και να κλείσει ραντεβού. Σύμβουλοι επιχειρήσεων, πωλήσεις, άνθρωποι που κάνουν παρουσιάσεις προϊόντων B2B ή B2C ή και υπηρεσιών. Πολική μηχανικοί αρχιτέκτονες, φροντιστήρια, ιδιαίτερα μαθήματα, άνθρωποι που έχουν ΙΕΚ, διατροφολόγους, spa center, make-up artists, οι οποίοι κλείνουν ραντεβού προσωπικά, κομμωτήρια, άνθρωποι οι οποίοι κάνουν επισκέψεις στο σπίτι για κάποια, παράδειγμα, ένας κομμωτής κλείνει ραντεβού και επισκέπτεται ανθρώπους στο σπίτι για να κάνει περιποίηση μαλλιών ή ακόμα και να δεχτεί ανθρώπους στο χώρο του. Σχολές χορού, πολεμικών τεχνών, τεχνίτες, ηλεκτρολόγοι, υδραυλικοί, επισκευές μηχανημάτων κτλ. Γυμναστήρια, personal trainers, άνθρωποι που έχουν σχολές γιόγκα ή κάνουν πιλάτες, δικηγόροι, συμβολογράφοι, λογιστές, ξεναγοί, άνθρωποι που διοργανώνουν εκδρομές και έχουν συγκεκριμένο πρόγραμμα, ψυχολόγοι, ψυχίατροι, ενοικιάσεις αυτοκινήτων και μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά ιδιαίτερο τρόπο και σε εστιατόρια, ταβέρνες και καφέ μπαρ, διότι μετά την αλλαγή που υπάρχουν, τα τραπέζια είναι μισά. Σε πολύ καλά εστιατόρια μπορεί κάποιος να θέλει να κλείσει ένα ραντεβού και να δεσμεύσει ένα συγκεκριμένο τραπέζι για εκεί. Τώρα, για ποιο λόγο λοιπόν είναι απαραίτητο? Πρώτα απ' όλα, εξοικονομεί, όπως είπαμε, πολύτιμο χρόνο από τη διαδικασία των τηλεφωνικών ραντεβού για τον ιδιοκτήτη. Αυτοματοποιεί τη διαδικασία των ραντεβού που κλείνονται. Όπως είπαμε, τα πλεονεκτήματα μέσα στο Σαββατοκύριακο σε ώρες που δεν μπορεί να απαντήσει ο άλλος. Οπότε η επιχείρηση ενός ανθρώπου, να ξέρετε, με το OGI Appointments δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο. Στις 3 τα χαράματα, κάποιος αν θέλει να κλείσει ραντεβού με έναν
με έναν σύμβουλο, με έναν διατροφολόγο, με κάποιον, δεν θα μπορεί να μιλήσει τηλεφωνικά μαζί του ή ακόμα και να στείλει μήνυμα σε σελίδα, θα πρέπει να περιμένει απάντηση. Με αυτό λοιπόν το πρόγραμμα, η επιχείρηση ενός ανθρώπου δουλεύει 24 ώρες, το 24ωρο. Ο πελάτης δεν χρειάζεται να πάρει τηλέφωνο για να κλείσει ραντεβού. Πλέον γίνονται αυτοματοποιημένα μέσα από τη διαδικασία που θα σας δείξω παρακάτω, που έχει διάφορους τρόπους το συγκεκριμένο πρόγραμμα, πώς μπορεί ένας επιχειρηματίας να το προσαρμόσει στον χώρο του ίντερνετ. Αναβαθμίζεται το προφίλ του επαγγελματία. Πολύ πολύ σημαντικό. Είμαστε σε μια εποχή που χρειάζεται να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες μας, να αναβαθμίσουμε την παρουσία μας στον χώρο του ίντερνετ και αυτό που λέμε να κάνουμε upgrade. Οργανώνονται τα ραντεβού που έχουν κλειστεί και γίνεται έλεγχος αυτών. Αυτά όλα που σας εξηγώ τώρα θα τα δούμε παρακάτω σε slides και το πώς ακριβώς δουλεύουν. Δημιουργία branding και upsells μέσω email. Αυτό σημαίνει ότι όταν κάποιος άνθρωπος κλείσει ραντεβού μαζί σας, πρώτα απ' όλα έχετε δυνατότητα μέσω αυτοματοποιημένου email να κάνετε branding σαν να στέλνατε κανονικά ένα email με φωτογραφίες, κείμενα, links, οτιδήποτε εσείς θέλετε να προωθήσετε ή να προετοιμάσετε για το ραντεβού και να κάνετε και upsells, αυτό που είπαμε. Δυνατότητα online ακύρωση στο ραντεβού. Έχει τη δυνατότητα ο πελάτης, από τη στιγμή που θα κλείσει ένα ραντεβού και έχει κάνει λάθος την ημερομηνία και την ώρα, να κάνει ακύρωση του ραντεβού και εσείς να ενημερωθείτε. Εξοικονόμηση χρημάτων μέσω τεχνολογίας. Είναι πολύ σημαντικό. Ζούμε σε μια εποχή που όταν ειδικά νέες επιχειρήσεις θέλουν να ξεκινήσουν και να είναι στο ξεκίνημά τους, θέλουν όσο το δυνατόν να μειώσουν το κόστος ξεκινήματος. Και ειδικά σε επιχειρήσεις που παρέχουν υπηρεσίες, η πρόσληψη προσωπικού καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι κοστοβόρο για την επιχείρηση. Οπότε με το συγκεκριμένο πρόγραμμα ένας επιχειρηματίας μπορεί να το χρησιμοποιήσει και να εξοικονομήσει χρήματα εκεί που θα προσλάμβανε έναν υπάλληλο. Και φυσικά, πολύ πολύ σημαντικό, γίνεται συνέποχος με τη νέα κατάσταση λόγω αυτής της αλλαγής. Χρειάζεται να είμαστε συνέποχοι, χρειάζεται να ακολουθούμε την εξέλιξη τεχνολογίας και όλες τις αλλαγές. Πώς μπορούμε τώρα να το χρησιμοποιήσουμε? Ως μεμονωμένο link σε κάρτες, σε επαγγελματικές κάρτες, σε φυλάδια, στο Facebook προφίλ, Instagram, Twitter, LinkedIn, social media γενικώς. Ως backlink στην fan page στο Facebook. Ως backlink στην επικοινωνία και στην ιστοσελίδα που έχετε και η ενσωμάτωση στην ιστοσελίδα επίσης που διαθέτετε. Για παράδειγμα, σε επαγγελματικές κάρτες μπορεί να έχετε το δικό σας link, θα δούμε παρακάτω πώς είναι αυτό εδώ. Οπότε ο επισκέπτης, ο ενδιαφερόμενος πελάτης μπαίνει μέσα, κάνει κλικ και του ανοίγει το πρόγραμμα της υπηρεσίας τις οποίες διαθέτετε εσείς. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε φυλάδια, τα οποία υπάρχουν στην επιχείρησή του, στο Facebook προφίλ του, δηλαδή να μπει κανονικά μέσα στο Facebook προφίλ ή ακόμα και στην fan page, στη fan page εκεί που έχει ένα κουμπάκι που λέει επικοινωνήστε μαζί μας, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και με το που θα κάνει κλικ να ενημερώνει το πελάτης με το πρόγραμμα και να το εμφανίζει το πρόγραμμα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο website, αντί δηλαδή ο πελάτης να σας συμπληρώνει μια φόρμα, αυτόματα να κλείνει ραντεβού μαζί σας. 24 ώρες, 24ωρο ή ακόμα και ενσωμάτωση στην ιστοσελίδα που έχετε, δηλαδή μπορεί να κάνει scroll down σε μια ιστοσελίδα και χωρίς να χρειάζεται να φύγει από το περιβάλλον του website να κλείνει ραντεβού αυτόματα μαζί σας. Περνάμε λιγάκι τώρα στο διαχειριστικό κομμάτι και στο τεχνικό και στις δυνατότητες. Ο καθένας έχει το δικό του ηλεκτρονικό γραφείο, στο οποίο έχει το δικό του username, έχει το δικό του password, κάνει login και εκεί έχει τη δυνατότητα να βλέπει τα ραντεβού τα οποία έχουν κλειστεί μέσω ημερησίου ημερολογίου, εβδομαδιαίου και μηνιαίου ημερολογίου. Υπάρχει αναλυτική λίστα με τα στοιχεία των πελατών και τον στάτους του ραντεβού. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Ότι ο πελάτης όταν θελήσει να κλείσει ένα ραντεβού, ουσιαστικά θα συμπληρώσει μία φόρμα επικοινωνίας, που σε αυτή τη φόρμα επικοινωνίας μπορούμε να ορίσουμε εμείς το τι παιδεία θέλουμε να συμπληρώσει ο ενδιαφερόμενος πελάτης. Είναι πολύ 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 σημαντικό αυτό, διότι και ο ιδιοκτήτης είναι προετοιμασμένος κατάλληλα για το ραντεβού και ο πελάτης ουσιαστικά δίνει τα στοιχεία τα οποία ζητάει ο ιδιοκτήτης και έτσι υπάρχει πολύ καλύτερη σχέση επικοινωνίας όταν θα γίνει το ραντεβού και από τις δύο πλευρές. Στην λίστα
στην φόρμα που θα συμπληρώσει ο πελάτης υπάρχουν πολλοί τρόποι και αυτό δίνει ένα πολύ σημαντικό και σκιαγραφεί το προφίλ του πελάτη. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Θέλω να κλείσω εγώ ραντεβού με έναν διατροφολόγο. Μπορεί να μου βγαίνει μια φόρμα επικοινωνίας που να συμπληρώνω το email μου, σίγουρα, γιατί θα λάβει μια αυτοματωμένη απάντηση, ονοματεπώνυμο, τηλέφωνο και μπορεί να έχει single choice ή και multiple choice. Δηλαδή, ηλικία πόσο χρονών είστε, από 20, 30, 30, 40, 40, 50. Δεύτερον, έχετε ξαναπροσπαθήσει στο παρελθόν να εφαρμόσετε κάποιο πρόγραμμα διατροφής. Τέταρτον, τι ακριβώς σας ενδιαφέρει να χάσετε, πόσο καιρό θέλετε να χάσετε τα κιλά, πόσα κιλά θέλετε να χάσετε. Προφανώς καταλαβαίνουμε όλοι μια αναλυτική λίστα των ερωτήσεων που όταν θα λάβετε εσείς αυτό το ραντεβού στο δικό σας ηλεκτρονικό γραφείο, θα είστε κατάλληλα προετοιμασμένοι με ποιον άνθρωπο θα κάνετε ραντεβού. Και επίσης και το στάτους του ραντεβού σημαίνει ότι εάν το ραντεβού έχει γίνει, υπάρχει δυνατότητα του confirm, ότι είναι επιβεβαιωμένο. Αν ο πελάτης κάνει ακύρωση του ραντεβού, αυτό ειδοποιήστε εσείς. Αν το ραντεβού είναι pending, όλα αυτά υπάρχουν. Τώρα, περνάμε, Κωνσταντίνε, αν μπορούμε λιγάκι στην προηγούμενη διαφάνεια, σε παρακαλώ, εκεί που είναι στο υπηρεσίες σας. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, πώς εμφανίζονται λοιπόν όλες οι υπηρεσίες σας. Όλο το πρόγραμμα είναι customize, που σημαίνει ότι μπορείτε εσείς να αλλάξετε φωτογραφία, κείμενα, ακριβώς το πώς θέλετε να εμφανίζεστε, να εμφανίζονται οι υπηρεσίες σας. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός στις υπηρεσίες που θα προσθέσετε εσείς. Μπαίνει ο τίτλος υπηρεσίας, περιγραφή και μπορείτε να ορίσετε μια συγκεκριμένη διάρκεια του ραντεβού για το οποίο εσείς θα κάνετε. Στην επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Τώρα, λέγει Κωνσταντίνη στην επόμενη. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Έχουμε ένα delay, ναι. Τώρα, πάμε στις διαθέσιμες ημέρες. Όταν λοιπόν ο επισκέπτης επιλέξει την υπηρεσία την οποία εσείς παρέχετε, μπορεί να κλείσει ραντεβού μαζί σε συγκεκριμένη ημέρα και ώρα με βάση τις ημερομηνίες και τις ώρες που εσείς έχετε δηλώσει ότι είστε διαθέσιμοι. Για κάθε υπηρεσία μπορεί να έχετε διαφορετικές μέρες, για κάθε υπηρεσία μπορεί να έχετε διαφορετικές ώρες. Οπότε, ο πελάτης λοιπόν μπαίνει, κλείνει τη ραντεβού, έχει τη δυνατότητα να υπάρχει break after each appointment, δηλαδή μετά από κάθε ένα ραντεβού να πείτε στο πρόγραμμα: εγώ θέλω 5 λεπτά διάλειμμα, 10 λεπτά διάλειμμα. Μπορείτε να μπλοκάρετε συγκεκριμένες ημέρες που δεν θα εμφανίζονται συγκεκριμένες ημέρες στον επισκέπτη, που μπορεί να είναι πρωτοχρονιά, μπορεί να είναι 25 Δεκεμβρίου, όπως να ορίσετε και vacation mode. Για παράδειγμα, τώρα το καλοκαίρι, μπορείτε εσείς να λείψετε από την επιχείρησή σας και να πείτε ότι εγώ από 1 Αυγούστου μέχρι 31 Αυγούστου θα είμαι διακοπές. Οπότε, όταν ο επισκέπτης θα μπει μέσα στο πρόγραμμά σας, στο GI Appointments, δεν θα βλέπει διαθέσιμες ημερομηνίες και ώρες για αυτό το διάστημα που θα είστε στις διακοπές. Πάμε λίγα στην επόμενη διαφάνεια. Τώρα, περνάμε λιγάκι στο κομμάτι της φόρμας επικοινωνίας, όπως σας είπα, που βγαίνουν αναλυτική λίστα για τα ραντεβού. Προχωράμε στην επόμενη διαφάνεια. Με το που ο πελάτης θα κάνει επιβεβαίωση του ραντεβού, θα κάνει επιβεβαίωση της φόρμας των στοιχείων του ότι όλα είναι σωστά, έχει τη δυνατότητα να αποθηκεύσει το ραντεβού στο δικό του Google Calendar. Και για παράδειγμα, αν το ραντεβού αυτό είναι εβδομαδιαίο, δηλαδή ουσιαστικά θέλει να κλείσει ραντεβού με τον διατροφολόγο και να έχει κάθε μέρα στις 3 η ώρα ένα ραντεβού, μπορεί στο δικό του Google Calendar να το βάλει επανάληψη κάθε εβδομάδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί το έχει μέσα στο δικό του ημερολόγιο. Τώρα, με το που θα κλείσει λοιπόν ραντεβού ο πελάτης, αυτόματα έχουμε ορίσει μία απάντηση μέσω email, στο οποίο το λαμβάνει ο πελάτης. Το οποίο είναι customized, δηλαδή το φτιάχνετε όπως θέλετε εσείς στο email, που μπορεί να γράψει, για παράδειγμα, συγχαρητήρια κυρία Τάδε, το ραντεβού με τον διατροφολόγο μας έχει κλειστεί με επιτυχία την τάδε μέρα, την τάδε ώρα. Και επίσης μπορούμε να προσθέσουμε από κάτω ένα link, το οποίο είναι προαιρετικό. Εάν κάνετε λάθος, για παράδειγμα, το ραντεβού για τη συγκεκριμένη ημερομηνία και ώρα, κάντε κλικ εδώ για να μπορέσετε να ορίσετε εκ νέου ραντεβού. Με το που θα κάνει λοιπόν ο πελάτης ακύρωση το ραντεβού, αυτόματα φεύγει ένα άλλο email στον πελάτη, το οποίο του λέει: κάνατε ακύρωση του ραντεβού μας, αν θέλετε να ορίσετε εκ νέου ένα ραντεβού, κάντε κλικ εδώ. Τώρα πάμε στο email υπενθύμησης προς τον πελάτη.
Υπάρχουν 3 διαφορετικά emails υπενθύμησης. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι το email marketing, η διαδικασία επικοινωνίας μέσω email, να ξέρετε, είναι πολύ πολύ σημαντική και είναι αυτή τη στιγμή νούμερο 1 γενικά στην επικοινωνία επιχειρήσεων και υποψηφίων πελατών. Όταν λοιπόν ο πελάτης θα κλείσει ένα ραντεβού μαζί σας, μπορεί να μεσολαβήσουν αρκετές μέρες και να ξεχάσει το ραντεβού ο πελάτης. Οπότε, αυτοματοποιημένα, χωρίς να χρειάζεται εσείς να ξαναγράψετε κάτι, φεύγουν emails υπενθύμησης στον πελάτη και μπορείτε να ορίσετε μια ειδοποίηση στον πελάτη 1 μέρα νωρίτερα, 2 ώρες νωρίτερα, 15 λεπτά νωρίτερα. Πολύ πολύ σημαντικό. Το email ακύρωσης του ραντεβού, στην επόμενη διαφάνεια, το ανέφερα, δηλαδή με το που θα κάνει ακύρωση ο πελάτης αυτόματα θα λάβει ένα συγκεκριμένο email και επίσης ότι ο πελάτης είναι απόλυτα ενημερωμένος, θα λάβει τα email του, τις ειδοποιήσεις του. Υπάρχει και email υπενθύμησης προς τον ιδιοκτήτη, προς τον άνθρωπο δηλαδή που παρέχει τις υπηρεσίες. Και υπάρχει δυνατότητα επιλογής πολλαπλών ειδοποιήσεων μέσω email πριν από κάθε ραντεβού. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι ο κύριος X κλείνει ραντεβού την Παρασκευή στις 11 η ώρα το πρωί. Μπορείτε εσείς μέσα στα settings του προγράμματος να ορίσετε πόση ώρα πριν από κάθε ραντεβού θα ειδοποιήσετε μέσω email για το ραντεβού που έχετε με τον υποψήφιο πελάτη. Πολύ πολύ σημαντικό, και στο email το οποίο θα λάβετε για το ραντεβού που έχετε με τον πελάτη θα εμφανιστούν, όπως βλέπετε στη διαφάνεια, όλα τα στοιχεία τα οποία έχει συμπληρώσει ο πελάτης στην φόρμα που συμπλήρωσε για να κλείσει το ραντεβού μαζί σας. Επιπλέον δυνατότητες. Δίπλα από κάθε υπηρεσία, στην επόμενη διαφάνεια, δίπλα από κάθε υπηρεσία υπάρχει η δυνατότητα είτε να αποκρύψετε την τιμή της υπηρεσίας που παρέχετε, είτε να εμφανίζετε τιμή. Και μάλιστα η τιμή μπορεί να εμφανιστεί και η εμφάνιση του νομίσματος μπορεί να είναι και σε δολάρια, ευρώ, σε οτιδήποτε θέλετε. Ημερήσια και εβδομαδιαία ενημέρωση στο email σας για τον αριθμό των ραντεβού που έχουν κλειστεί. Μπορείτε να ορίσετε το πρόγραμμα. Φερρυπίν, κάθε μέρα στις 9 η ώρα ειδοποίησέ με για τα ραντεβού τα οποία έχουν κλειστεί από την προηγούμενη μέρα. Αυτό μπορεί να γίνει και σε ημερήσια αλλά και σε εβδομαδιαία βάση. Επιλογή εμφάνισης της σειράς των υπηρεσιών που διαθέτετε. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να ορίσετε με ποια σειρά θα εμφανίζονται οι υπηρεσίες σας. Και αν θέλετε να κάνετε απόκριση μιας υπηρεσίας, το κάνετε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Είναι πολύ εύκολο στη χρήση του, πραγματικά. Και με βάση τα ραντεβού τα οποία έχουν κλειστεί, μπορείτε να κάνετε αναζήτηση με βάση το όνομα, την υπηρεσία, το status και την ημερομηνία. Οπότε γνωρίζετε ανά πάσα ώρα και στιγμή εσείς, ο πελάτης, ο οποίος έκλεισε ραντεβού για την Παρασκευή, αν είχε γίνει το ραντεβού της Παρασκευής, αν έκανε ακύρωση. Και μπορείτε να κρατήσετε ένα ιστορικό των ανθρώπων. Πολύ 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 σημαντικό αυτό στο να γνωρίζετε ακριβώς το πώς όσον αφορά το κομμάτι των πελατών σας. Η επόμενη διαφάνεια είναι ότι έχετε μια πολύ σημαντική επαγγελματική παρουσία. Έχετε το δικό σας link, το οποίο είναι www.myappointment/ και εκεί βάζετε οτιδήποτε θέλετε, το όνομα της επιχείρησής σας, το όνομά σας. Ενσωματώνετε στη σελίδα σας. Αυτό που ανέφερα νωρίτερα είναι ότι πέρα από το κουμπάκι της επικοινωνίας που μπορείτε να έχετε στη σελίδα σας και το που άλλος θα κάνει κλικ στο επικοινωνία να του εμφανίζονται οι υπηρεσίες που διαθέτετε, μπορεί να χρησιμοποιηθεί όπως κάνει κάποιο scroll down και να βγει ενσωματωμένη η φόρμα, το πρόγραμμα ηλεκτρονικής γραμματείας και μέσα από εκεί να κλείνει ραντεβού πελάτης χωρίς να φύγει από το website σας. Εξαιρετικό, και στη fan page αυτό που ανέφερα νωρίτερα ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως backlink. Με πολλούς φίλους και συναδέλφους που συζητάμε σχετικά με τον τρόπο επικοινωνίας των ανθρώπων, είτε μέσω fan page είτε μέσω website, υπάρχει μια καθυστέρηση χοντρικά των πελατών που θέλουν να κλείσουν ραντεβού, γιατί στο κομμάτι της επικοινωνίας θα πρέπει να στείλει κάποιος ένα μήνυμα, θα πρέπει ο ιδιοκτήτης να είναι online για να το δει, να απαντήσει, να κοιτάξει το μερολόγιο του, στην απάντηση να είναι online ο πελάτης, ενώ εδώ γίνονται όλα αυτοματοποιημένα και ο πελάτης είναι ενήμερος 24 ώρες. Έχει τη δυνατότητα 24 ώρες να κλείσει το ραντεβού και αυτόματα να λαμβάνει απαντήσεις στο email του από εσάς. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο αυτό το πρόγραμμα μας απελευθερώνει χρόνο,
μας αποδεσμεύει από το να έχουμε το άγχος, αν θα σηκώσουμε το τηλέφωνο, να προλάβουμε το τηλέφωνο, αν υπάρχει άλλο ραντεβού εκείνη τη στιγμή ή όχι. Διότι το πρόγραμμα δίνει τη δυνατότητα από τη στιγμή που θα κλείσει κάποιος ένα ραντεβού, δίνει τη δυνατότητα αν θα συνεχίζεται να εμφανίζεται αυτή η ώρα του ραντεβού ή αν θέλουμε να εξαφανίζεται αυτή η ώρα του ραντεβού. Οπότε, αν για παράδειγμα είστε σύμβουλος, είστε διατροφολόγος, να πάρουμε το παράδειγμα του διατροφολόγου και έχει την Παρασκευή 10 η ώρα και κλείσω εγώ ραντεβού με τον διατροφολόγο στις 10 η ώρα, μετά το πρόγραμμα έχει τη δυνατότητα να μην εμφανίζεται η συγκεκριμένη ώρα της Παρασκευής στον επόμενο, ή αν θέλουμε να έχουμε πολλαπλά ραντεβού, μπορούμε να συνεχίσει να εμφανίζεται. Η επόμενη διαφάνεια είναι ότι είναι responsive σε όλες τις συσκευές. Δηλαδή, εμφανίζεται εξαιρετικά τέλεια είτε σε κινητό, είτε στον υπολογιστή, είτε σε tablet. Είναι πανεύκολο στη χρήση του και σε οποιασδήποτε αλλαγές θέλετε να κάνετε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Γιατί έχετε username, έχετε password και είναι πολύ απλό. Και υπάρχει τεχνική υποστήριξη, ακόμα και αν δεν γνωρίζετε κάτι, σίγουρα ο άνθρωπος με τον οποίο έχετε έρθει σε επαφή για το πρόγραμμα θα μπορεί να σας βοηθήσει. Οπότε, αν βλέπετε από το προφίλ το δικό μου, μπορείτε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Αν βλέπετε από το προφίλ του ανθρώπου που σας προσκάλεσε, θα πρέπει να μιλήσετε με τον ίδιο. Σας διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Εξοικονόμηση χρόνου και χρημάτων. Ότι είστε πλέον, ασχολείστε με πράγματα τα οποία είναι σημαντικά για σας και αυτά τα οποία θα παράξουν έργο και όχι με τη διαδικασία του κλεισίματος του ραντεβού κτλ. Οργανώνουν το ραντεβού και έχετε ιστορικό αυτόν. Αναβαθμίζει την παρουσία σας στον χώρο του ίντερνετ. Πολύ σημαντικό, ειδικά που έχουμε μπει σε μια κατάσταση που οι άνθρωποι είναι πιο εξοικειωμένοι από όσο ποτέ με το χώρο του ίντερνετ. Γίνει η προσθήκη του ραντεβού από τον ιδιοκτήτη. Για παράδειγμα, όταν κάποιος πελάτης σας πάρει ένα τηλέφωνο, γιατί δεν γνωρίζει το πρόγραμμα οτιδήποτε, και εσείς θέλετε να το βάλετε στο πρόγραμμά σας, δεν χρειάζεται να το σημειώσετε μια ατζέντα, δεν χρειάζεται να ανοίξετε το Google Calendar. Αυτόματα ανοίγει το πρόγραμμα της ηλεκτρονικής γραμματείας και συμπληρώνει τα στοιχεία του ανθρώπου σαν να ήσασταν εσείς ο άνθρωπος. Και αυτόματα φεύγει email στον πελάτη. Θα μου πεις, Χρήστο, όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είναι και μεγάλες ηλικίες θα χρησιμοποιήσουν αυτή τη μέθοδο? Όχι. Θα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα σας παίρνουν τηλέφωνο γιατί δεν το γνωρίζουν, οπότε σίγουρα μια μερίδα ανθρώπων μπορούν να μεταβούν στη διαδικασία των νέων ραντεβού, τη διαδικασία του νέου ραντεβού που κλείνεται. Και φυσικά μια επιχείρηση σπανίως απευθύνεται σε ανθρώπους που είναι από κάποια ηλικία και πάνω, αλλά θέλει αυτή η επιχείρησή του, πέρα από τους ηλικιωμένους ανθρώπους που δεν έχουν σχέση με το χώρο του ίντερνετ, να φτιάξει ένα target group που είναι η νέα γενιά. Και η νέα γενιά, πιστέψτε με, το γνωρίζετε, είναι απίστευτα εξοικειωμένη. Απίστευτα. Αποτελεσματικότερο ραντεβού με τον πελάτη λόγω εγκύρης συλλογής στοιχείων αυτού μέσω της φόρμας. Γνωρίζετε τι θα συναντήσετε, γνωρίζετε τι ραντεβού θα κάνετε με τον υποψήφιο πελάτη. Και τροφή για σκέψη. Αυτό είναι δικό μου. Αν δεν εξυγχρονίσεις την επιχείρησή σου με την τεχνολογία και με τις ανάγκες των πελατών, τότε η τεχνολογία και οι πελάτες σου θα προσπεράσουν την επιχείρησή σου. Και χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Contact, μια πολύ μεγάλη επιχείρηση η οποία δεν εξυγχρονίστηκε και έχασε μερίδιο από την αγορά. Πολύ πολύ σημαντικό να είμαστε εξυγχρονισμένοι και να είμαστε ένα βήμα μπροστά από τον ανταγωνισμό, μπροστά από τους ανθρώπους. Η επιχείρηση δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο χωρίς εσύ να χρειάζεται να απαντήσετε σε κάποιο τηλέφωνο. Η επιχείρησή σας, ακόμα και όταν πάτε διακοπές, είναι πολύ ωραίο να βλέπετε ότι οι άνθρωποι έχουν κλείσει ραντεβού και το πρόγραμμά σας είναι γεμάτο όταν θα επιστρέψετε. Και κλείνοντας, η πριν OGI appointments εποχή, μια φωτογραφία που ο άνθρωπος είναι τρελαμένος με τηλέφωνο αυτά να κλείνει ραντεβού, και οι μετά OGI appointments που μπορεί να είστε διακοπές, όπως είπαμε, μπορείτε να κάνετε πράγματα και αυτόματα να ειδοποιήσετε με email. Κάθε φορά που ένας πελάτης κλείνει ραντεβού, ειδοποιήστε εσείς με email ότι ο τάδε έκλεισε ραντεβού μαζί σας την τάδε ημερομηνία, την τάδε ώρα. Είναι ένα εξαιρετικό πρόγραμμα, το χρησιμοποιώ εγώ στη δουλειά μου. Είναι απαραίτητο, θεωρώ, για όλους τους επαγγελματίες που παρέχουν υπηρεσίες και θα σας βοηθήσει σε όλους αυτούς τους τομείς που σας ανέφερα. Δεν ξέρω αν υπάρχει, Κωνσταντίνα, θέλεις να μπει στη γραμμή? Το κόστος του OGI Appointments πραγματικά είναι πάρα πολύ χαμηλό, εξαιρετικά χαμηλό. Είναι τον μήνα, σκεφτείτε ότι είναι περίπου
τώρα παρόλο οικονομολόγος, στις πιο απλές πράξεις μαθηματικών δεν τα πάω καλά. Είναι $150 το χρόνο, το οποίο εάν κάποιος το διαιρέσει δια 12 μήνες, αν κάποιος μπορεί να μου κάνει την πράξη, σας παρακαλώ. Ποια είναι? 150 δια 12, είναι ένα ελάχιστο κόστος το μήνα, έτσι, αν το σπάσει. Είναι $150 το χρόνο που είναι πραγματικά τζάμπα. Λοιπόν, αυτά είχα να μοιραστώ μαζί σας. Κωνσταντίνε, είμαι στη διάθεσή σου. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχάς. Ήσουν εξαιρετικά κατατοπιστικός και όντως αυτή είναι μια εκπαίδευση η οποία χρειαζόταν $12,5 είναι αυτό που ρώταγες. $12,5 το μήνα. 10 ευρώ δηλαδή. Ναι. Κάνω ότι το σκέφτηκα, αλλά το διάβασα στο chat. Ευχαριστώ. Εντάξει. Λοιπόν, η Λένια και ο Νίκος. Λοιπόν, τώρα, ακούγομαι καταρχήν. Λοιπόν, είχαμε κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες θα ήθελα, αν έχετε την καλοσύνη, να τις ξαναγράψετε, για να μην κάθομαι να ψάχνω. Παρεπτόντως, πάρα πολύ χρήσιμη εκπαίδευση, γιατί όντως είναι ένα εργαλείο που ακόμα και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Και πάρα πολλοί που ρωτάνε, μια ερώτηση που θυμάμαι σίγουρα, που την έκανε και η Μαριτίνη εδώ πέρα, αν αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε εμείς, παρόλο που δεν έχουμε αν κάποιος δεν έχει δικό του site ή επαγγελματικό site, μπορεί αυτό να το χρησιμοποιήσει μόνος του? Και η απάντηση, ναι. Η απάντηση είναι φυσικά και ναι, διότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως μεμονωμένο link και έχετε το δικό σας link της δικής ηλεκτρονικής γραμματείας που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όπου θέλετε, ακόμα και αν δεν έχετε site. Δηλαδή αυτό είτε μπαίνει με κώδικα εντός εισαγωγικών μέσα σε ένα site και ενσωματώνεται μέσα σε ένα site, είτε είναι ένα link που απλά το κλικάρεις και ανοίγει σαν ξεχωριστό mini site, ας πούμε. Ναι, είναι ξεχωριστό link. Έχει το δικό σας link. Ανεξάρτητα από το αν έχετε website ή fanpage, οτιδήποτε. Οκ, ωραία. Χρήστο, και η Λένια το είχε ρωτάει αν το My Appointments είναι μόνο για προσθήκη site ή αν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Για να το απαντήσουμε ξεκάθαρα πάλι, είναι ακόμα και κάποιος που δεν έχει site μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Μπορεί να μπει ένα link σε ένα email ή, όπως είπε ο Χρήστος, σε fanpage στο Facebook, λειτουργεί και μόνο του. Δεν χρειάζεται να μπει. Μπορεί να μπει κάπου, αλλά δεν χρειάζεται να μπει κάπου. Σωστά. Βεβαίως, και επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και πολύ έξυπνα και σαν SMS, για παράδειγμα, σαν υποψήφιο πελάτη. Δηλαδή, μπορούμε να στείλουμε ένα SMS σε κάποιον ο οποίος μας έχει πάρει ένα τηλέφωνο και να το απαντήσουμε, παρακαλώ κλείστε ραντεβού σε αυτό το link. Λοιπόν, πολύ ωραία ερώτηση από τη Μαριτίνα. Αν βάλει ένα ραντεβού, γίνεται να έρθει mail και σε εκείνη? Δηλαδή, πάει στον άνθρωπο, αλλά μπορεί να πάει και σε εμάς? Το ανέφερα, όταν ένας πελάτης κλείνει ραντεβού, λαμβάνει ο ίδιος ένα αυτοματοποιημένο email από εμάς επιβεβαίωσης και την ίδια στιγμή λαμβάνουμε και εμείς αντίγραφο του ίδιου του email που έχει λάβει ο πελάτης στο δικό μας email. Οπότε, όταν κλείνει κάποιο ραντεβού, ειδοποιούμαστε εμείς στο email μας με αναλυτική την λίστα και τη φόρμα που έχει συμπληρώσει ο ίδιος πελάτης. Για το πότε είναι. Υπενθύμηση εμείς παίρνουμε ή δεν παίρνουμε εμείς υπενθύμηση? Παίρνουμε υπενθυμίσεις πριν το ραντεβού και μπορούμε να ορίσουμε εμείς 15 λεπτά, 30 λεπτά υπενθύμηση πριν το ραντεβού. Να παίρνουμε και εμείς. Όχι ο πελάτης, να παίρνουμε και εμείς. Ο πελάτης παίρνει μέχρι και 3 διαφορετικές υπενθυμίσεις και εμείς παίρνουμε υπενθύμηση απευθείας από την OGI ότι έχουμε ραντεβού με τον συγκεκριμένο άνθρωπο και ορίζουμε εμείς πότε θέλουμε να λαμβάνουμε υπενθύμηση. Ορίζουμε εμείς πότε θα πάρει αυτός υπενθύμηση και πότε θα πάρουμε εμείς υπενθύμηση. Σωστά. Αυτό είναι καλό. Για όσους ξεχνάνε τα ραντεβού τους. Λοιπόν, αν έχετε καμιά άλλη ερώτηση, μπορείτε να τη γράψετε. Γενικά έχουν κάνει πολύ καλά σχόλια για σένα, δεν ξέρω αν τα έχεις δει. Ευχαριστώ πολύ. Επειδή ήμουν εστιασμένος στην παρουσίαση, για να μην ξεχάσω κάτι κτλ. Θα τα διαβάσω μετά. Πάντως, από ό,τι βλέπω εδώ, σας ευχαριστώ για τα καλά σχόλια. Είναι εξαιρετικό εργαλείο. Η Μάτα ρωτάει, θα έχουμε κάποια ομάδα υποστήριξης που θα μπορεί να βοηθήσει τον επαγγελματία που το αγόρασε ώστε να αξιοποιήσει το μέγιστο στη δική του ειδικότητα? Θα έχουμε κάποια ομάδα. Το πρόγραμμα αυτή είναι δουλειά, Μάτα, του ανθρώπου που πουλάει το appointments
Έτσι δεν είναι, Χρήστο? Ναι, ναι. Δηλαδή, ο άνθρωπος που θα αναλάβει να το πουλήσει πρέπει να ξέρει να του το στήσει. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να βοηθήσουμε τον άλλο? Είναι πολύ εύκολο. Okay. Αυτή είναι η απάντηση. Ωραία, δηλαδή, ωραία, για να έχουμε και επειδή εσύ δουλεύεις και την OGIB, που κάποιος θα φτιάξει ένα δικό του site, ξέρω κτλ. Ποιο είναι πιο εύκολο ή πόσο πιο εύκολο είναι, ας πούμε? Με μεγάλη διαφορά. Το appointments είναι πιο εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο, έτσι, γιατί έχει πολύ συγκεκριμένες επιλογές. Okay. Ωραία. Ναι, δηλαδή κάποιος αν σετάρει το δικό του appointments, που θα πρέπει να έχει το μεγάλο το πακέτο, σετάρει το δικό του appointments και ασχοληθεί λιγάκι και δει πως στείνεται, είναι πολύ εύκολο μετά να στήσεις και το... Και θέλω να πω κάτι εδώ, ότι πραγματικά η εταιρεία έχει κάνει πολλές αναβαθμίσεις και tickets και πράγματα τα οποία έχουμε στείλει και έχει ανταποκριθεί θετικά, έχει προσθέσει και άλλα πράγματα και θεωρώ ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα θα γίνεται ακόμα συνεχώς πιο αναβαθμισμένο και δουλεύει άψογα. Έχει ανταποκριθεί πολύ θετικά. Ωραία. Εντάξει. Όχι, με SMS δεν μπορούμε να στέλνουμε υπενθυμίσεις με SMS, όχι, έτσι. Είμαι σε μια διαδικασία επικοινωνίας τώρα γι' αυτό εδώ, με κάποιους ανθρώπους έξω στην αγορά, για το πώς μπορούμε, επειδή το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι embedded form. Και από ό,τι έψαξα λίγο στο Google, κάποια αυτοματοποιημένες υπηρεσίες SMS γίνεται μέσα από embedded form. Αλλά αυτό δεν μπορώ να στο... Αυτή τη στιγμή σαν πρόγραμμα όχι, μόνο ενδεχομένως να γίνει συνεργασία με κάποια άλλη πλατφόρμα SMS που παρέχει. Ενδεχομένως. Σαν πρόγραμμα... Δεν χειροκροτάω, έχει ένα κουνουπί. Ωραία. Ωραία, θα μας το πεις αυτό. Η Μαριτίνα, τελευταία ερώτηση υπόσχεται. Γίνεται να πάρει μόνο εκείνη η mail υπενθύμησης και όχι ο υποψήφιος ή ο πελάτης? Ναι, φυσικά. Οτιδήποτε και αν κάνουμε στην OGI όσον αφορά το αυτοματοποιημένο email ή το email ακύρωσης, αν θέλουμε να τα ακυρώσουμε εμείς ή ο πελάτης, ή τα reminder emails, όλα είναι επιλογή. Έχει ένα κουμπάκι on και off. Αν το έχουμε on, το ορίζουμε. Αν το έχουμε off, δεν λαμβάνει τίποτα ο πελάτης, αλλά δεν το θεωρώ αυτό έξυπνο, διότι... Καταλαβαίνω. Μάλλον θέλει να το χρησιμοποιήσει σαν υπενθύμηση δικιά της, μάλλον. Δηλαδή... Ναι. Και να σας πω κάτι που έτσι από προσωπική εμπειρία, αυτό έχει μέσα το πρόγραμμα, το OGI Appointments Autoresponder. Όταν λοιπόν φεύγει ένα email αυτοματοποιημένο στον πελάτη, παράδειγμα επιβεβαίωση του πελάτη, μέσα σε αυτό το email μπορούμε να έχουμε links. Μπορούμε να έχουμε PayPal links. Μπορούμε να θέλουμε να προωθήσουμε κάποια καινούργια υπηρεσία. Μπορούμε να θέλουμε να πουλήσουμε οτιδήποτε. Δηλαδή αυτό είναι εξαιρετικό γιατί έχει autoresponder μέσα. Οπότε μπορούμε να προωθήσουμε και ξερά πράγματα. Οκ. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Για το My Appointments έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Ναι. Ότι είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο. Χρειάζεται να το χρησιμοποιήσουμε πρώτα εμείς και δεύτερον να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους να το χρησιμοποιήσουν γιατί θα τους εξοικονομήσει τρελό χρόνο, θα τους αναβαθμίσει επαγγελματικά και θα τους βοηθήσει στην επιχείρησή τους. Οκ. Και με αυτό νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη σου, Κωνσταντίνε, ξανά και για την διαδικασία αυτή που έγινε σήμερα. Εντάξει. Λοιπόν, έγινε. Γεια χαρά και... Να είστε καλά. Χρήστο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, καλό βράδυ και καλή συνέχεια σε όλους. Γεια χαρά. Γεια σας.